Αυτό που δεν έχει καταλάβει η σημερινή κυβέρνηση και φαίνεται ότι δεν μπορεί να το καταλάβει ούτε ο Υπουργός Πολιτισμού, ούτε ο Πρωθυπουργός, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, ούτε όλα τα αρμόδια στελέχη, είναι ότι ειδικά σε περιόδους κρίσης και κοινωνικής, οικονομικής και υγειονομικής οδύνης, ο ρόλος της τέχνης και του πολιτισμού είναι κορυφαίος και αναντικατάστατος και δεν είναι υπόθεση πολυτελείας. Είναι ένα ισοζύγιο και ένα αντίβαρο όχι μόνο για τους ίδιους τους δημιουργούς αλλά και για τους αποδέκτες τους παραγωγής, της καλλιτεχνικής παραγωγής, τον ελληνικό λαό δηλαδή, τους ανθρώπους, γυναίκες και άντρες, νέους, μεγάλους, όλους. Και αντί να το ενθαρρύνουν και να το εντάξουν στα πιο αυστηρά και σοβαρά προγράμματα στήριξης των ανθρώπων της τέχνης, τους αφήνουν απροστάτευτους, αλλά και τους συκοφαντούν κιόλας. Είναι απόλυτα αναγκαίο να ξεσηκωθούν όχι μόνο οι καλλιτέχνες, αλλά και όλος ο ελληνικός λαός. Είναι από τα πιο κρίσιμα ζητήματα, μαζί βέβαια με τα δικαιώματα των εργαζομένων, με τους ανέργους, με τους μαθητές, με όλους τους πληττόμενους πολίτες αυτής της χώρας.